on running around. With other women in town. I've had enough of these things. I keep on telling you where. Καλώς ήρθατε στο κανάλι της Wheel & Water. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το O-Max, το απόλυτο ηλεκτρικό σκούτερ για διανομής αλλά και για ιδιώτες. Γρήγορο, αξιόπιστο και έτοιμο για δράση. Το νέο O-Max έχει σχεδιαστεί ειδικά για επαγγελματίες και όχι μόνο. Με ηλεκτροκινητήρα που φτάνει έως 8.500 W και τελική ταχύτητα έως 90 χιλιόμετρα την ώρα, το O-Max θα σας προσφέρει μία αυτονομία άνω των 150 χιλιόμετρων με δύο μπαταρίες των 72V και 40 αμπερόρια η καθεμία. Το επίπεδο δάπεδο προσφέρει άπλετο χώρο για φορτίο, ενώ η ενισχυμένη πίσω σκάρα και ο τεράστιος χώρος προσφέρεται για παραγγελίες από καφέδες μέχρι και μεγάλα δέματα. Εξοπλίζεται με οθόνη TFT έγχρωμη που σας δείχνει όλες τις πληροφορίες. Επιπλέον, για επαγγελματίες που έχουν στόλους, μπορούμε να προσθέσουμε GPS tracker, το οποίο να κάνετε διαχείριση του στόλου σας, να βλέπετε ανά πάσα στιγμή που είναι όλα τα οχήματά σας. Το O-Max δεν είναι μόνο γρήγορο και δυνατό, είναι και πρακτικό. Με την εύκολη αφαίρεση του πίσω τροχού, η συντήρηση γίνεται πανεύκολη. Το O-Max είναι εξοπλισμένο με μεγάλους τροχούς, 16 ίντζες μπροστά
και 14 σίτζες πίσω είναι σχεδιασμένο για την απόλυτη άνεση. Διαθέτει πλαϊνό μοτέρ με μονόμπρατσο ψαλίδι, ενισχυμένα αμορτισέρ εμπρός και πίσω. Είτε είσαι διανομέας, είτε θέλεις ένα ηλεκτρικό μέσο για τις καθημερινές μετακινήσεις σου, το O-Max προσφέρει ταχύτητα, αυτονομία και απόλυτη αξιοπιστία. Το O-Max, όπως βλέπετε, είναι πανέμορφο. Θα χαρούμε πολύ να έρθετε στο showroom μας στη Νέα Φιλαδέλφια, να το δείτε από κοντά και να το δοκιμάσετε.